Νίκο μου, γεια σου. 9 και 4 το πρωί. Και έχω φύγει και πάλι από το τάγμα. Για μια πρόβα. Για την άσκηση Παρμενίων της 19ης Σεπτεμβρίου. Δυστυχώς φέτος τα γενέθλιά μου με βρίσκουν μακριά σου. Και επιπλέον στην άσκηση, όπως σου έγραψα. Και δεν θα μιλήσουμε στο τηλέφωνο εκείνη τη μέρα. Δεν βαριέσαι. Μια φορά έτσι και από του χρόνου μαζί. Σου στέλνω και κάτι φωτογραφίες της Μαρινέλας. Ίσως χρειαστούν για καμιά κασέτα. Θα περάσει ο καιρός όμως. Κάτι με την άσκηση, κάτι τον Οκτώβριο με τις εκλογές. Και θα έρθει η απόλυση. Πριν καλά-καλά το καταλάβω. Και μετά έχουμε χαρές κάθε μέρα. Έτσι όπως τα έχουμε συζητήσει για το μέλλον. Μαζί. Έτσι δεν θέλεις κι εσύ? Νομίζω ναι. Εγώ όμως θέλω άδεια διαρκείας. Γιατί επιθύμησα την αγάπη μου. Και φωνάζω εδώ. Και στεναχωριέμαι που μου λείπεις. Σε φιλώ. Με αγάπη, Γιάννης. Περίμενα το τηλέφωνο σου την 5η 28 Αυγούστου επί 1,5 ώρα. Και μου είπες ότι πήγες στην Αθήνα να με πάρεις χωρίς λεφτά μαζί σου. Αλήθεια λες? Ή απλά δεν μ' αγαπάς? Θα ήθελα να ήσουν εδώ και να μπορώ να σου μιλήσω για όλες αυτές τις συμπτώσεις. Ο Κώστας, ο Γιάννης, ο Αρθούρος. Τι είμαστε στο τέλος όλοι μας? Τα μικρά ονόματα που μένουν στην υπογραφή από ένα γράμμα. Ένα γράμμα ερωτικό, σαν αυτά που έγραψα σε σένα. Μα δεν στα έδωσα. Ποτέ. Πάει καιρός από τότε που αποφάσισα να ασχοληθώ με την ποίηση. Ξέρεις, έγραφα πάντα για σένα. Σήμερα που βρήκα το γράμμα, αποφάσισα να σου γράψω ξανά. Είναι Φλεβάρης, από αυτές τις ύπουλες μέρες που σου θυμίζουν το καλοκαίρι μέσα στην καρδιά του χειμώνα. Κάπως έτσι ήρθες κι εσύ ξανά στο μυαλό μου. Είχα καιρό να γράψω, μα δεν άντεξα άλλο να βλέπω τις συμπτώσεις και να μένω άπραγος. Έχει γύψει τον ηλιακό. Έχω γεμίσει καρπούλια. Σουμιά. Τώρα έχω βάλει στο τέρμα Βάνου. Διαβάζω το γράμμα ενός αγνώστου, γραμμένο την τελευταία Παρασκευή του Αυγούστου του 86. Και σκέφτομαι εμάς, που τον Αύγουστο τον είχαμε κάνει Θεό και τον δοξάζαμε, πότε στο Ρούπουνα, πότε στη Φλαμουρού και συχνά στις Μάντρες.
Τα συντόνια μας είναι σαν ποίημα του Καβάφη. Πες μου, τι άλλο είσαι άψη για μένα? Θυμάσαι να μας παίρνει το ξημέρωμα και εσύ να με φυλάς στην Ανατολή. Λες και δεν έχει ανατείλει ήλιος ποτέ ξανά. Η Έφη να παίζει στη διαπασόν το πόσα καλοκαίρια. Και εγώ να μετράω με μανία τα δευτερόλεπτα στο φιλί σου. Και να μην θέλω να ξημερώσει άλλο καλοκαίρι, Θεέ μου. Και χαθείς από την αγκαλιά μου. Όπως αυτός ο Γιάννης ψάχνει τον Νίκο του. Έτσι σε ψάχνω κι εγώ. Πέρασαν τα χρόνια. Κι όμως σε κάθε λέξη που γράφω υπάρχεις μέσα της. Δεν μπορούμε να διαγράψουμε τους μήνες, γαμώτο. Θα υπάρχει πάντα ο Αύγουστος στο ημερολόγιο και στην καρδιά μου. Ίσως και ο Νίκος δεν έλαβε ποτέ το γράμμα που κρατώ. Ξέρω πως δεν θα στείλω ποτέ αυτό το γράμμα. Σίγουρα όμως σε κρύβω καλά μέσα μου. Αν τύχει και σήμερα νιώσεις ότι σε σκέφτομαι, βάλε λίγο βάνο. Και έλα στο μπαλκόνι να κάνουμε μαζί ένα τσιγάρο. Αναμένω. Δικός σου. Γιώργος.